Καλώς ήλθατε. Είμαι η Μαρία Βογιατζάκη και σε συνεργασία με τη Lion Supply θα μετατρέψουμε έναν απλό καθρέπτη σε πραγματικό κόσμημα, με υπέροχα ξυλόγλυπτα φυσικά. Για τη συγκεκριμένη σύνθεση έχω επιλέξει μια τρέσα, ένα ζευγάρι ξυλόγλυπτων, ένα κεντρικό μικρό και ένα μεγαλύτερο που να ταιριάζουν μεταξύ τους. Θα ξεκινήσω με το μεγάλο κεντρικό ξυλόγλυπτο, το οποίο θα ζεστάρω με ένα σεσουάρ και αφού ζεσταθεί αρκετά και γίνει εύκαμπτο, θα αφαιρέσω τα κομμάτια τα οποία περισσεύουν από την κορνίζα για να τα προσαρμόσω στην υπόλοιπη σύνθεση. Το ξαναθερμαίνω για να το ανοίξω και θα το κρατήσω για λίγο σταθερό, έτσι ώστε να κρυώσει και να σταθεροποιηθεί στο σημείο που θέλω. Συνεχίζω με την ίδια διαδικασία και στο άλλο ξυλόγλυπτο. Τα κομμάτια που αφαίρεσα από το μεγάλο κεντρικό ξυλόγλυπτο θα τα προσαρμόσω κάτω από το ζευγάρι των ξυλόγλυπτων, έτσι ώστε να γεμίσουν το πλαίσιο της κορνίζας μου. Έφτασε λοιπόν το σημείο που θα κολλήσουμε με την εκπληκτική κόλλα Spider. Είναι μια κόλλα η οποία στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα και είναι πάρα πολύ σταθερή και δυνατή. Και αφού στέγνωσα καλά την κόλλα μου, ήρθε η ώρα να βάψουμε την κορνίζα με το πολύ ωραίο καφέ χρώμα κάσος από τα Rex Colors. Θα περάσω ένα χέρι όλη την κορνίζα και θα στεγνώσω. Και στη συνέχεια θα περάσω και ένα δεύτερο. Αν θέλω το χρώμα μου να εισχωρεί καλύτερα ανάμεσα στα ξυλόγλυπτα, το μόνο που έχω να κάνω είναι να βάλω το πινέλο μου λίγο στο νερό και με ταποναριστές κινήσεις να περάσω ξανά από πάνω. Στη συνέχεια θα βάψω και την τρέσα όπου την έχω κόψει και την έχω προσαρμόσει στα περιθώρια του καθρέπτη. Την έχω βάψει ήδη από την πίσω μεριά. Επειδή θα τοποθετηθεί πάνω στον καθρέπτη, δεν θα ήθελα να φαίνεται το χρώμα των ξυλόγλυπτων, αλλά ένα πιο σκούρο χρώμα, έτσι ώστε να μοιάζει σαν σκιά. Και αφού στέγνωσα πολύ καλά, ήρθε η ώρα να περάσουμε την κόλλα μιξιών, την κόλλα για χρήσωμα, γιατί στη συνέχεια θα εφαρμόσουμε φύλλα χρυσού. Η συγκεκριμένη κόλλα αρχίζει να κολλάει όταν στεγνώσει. Πώς το καταλαβαίνουμε? Όταν απογαλακτερεί, που είναι το αρχικό της χρώμα, γίνεται διάφανη. Τότε είναι και η ώρα να κολλήσουμε τα φύλλα χρυσού. Και αφού στεγνώσω πολύ καλά την κόλλα, θα αρχίσω να εφαρμόζω ένα-ένα τα φύλλα χρυσού. Παίρνω το φύλλο και το τοποθετώ από πάνω και πιέζω ελαφρά με ένα μαλακό πινέλο. Αν τυχόν μου μένουν κενά και φαίνεται το καφέ από κάτω, το μόνο που έχω να κάνω είναι να πάρω ένα κομμάτι φύλλων, να το τοποθετήσω από πάνω στο κενό και να πιέσω ελαφρά. Ακολουθώ την ίδια διαδικασία σε όλη μου την κορνίζα.
Με τον ίδιο τρόπο θα περάσω και φύλλο χρυσού Αφού τελείωσα με το χρήσωμα, ξεσκονίζω πάρα πολύ καλά την κορνίζα, να φύγουν οι νυφάδες που υπάρχουν και να λιανθεί το φύλλο μου. Το ίδιο κάνω και με τις τρέσες. Το βερνίκι νευτιού είναι απαραίτητο για να μονώσω το φύλλο, έτσι ώστε να μην οξυδώσει. Και τώρα θα ξεμασκάρω τον καθρέπτη, έτσι ώστε να κολλήσω την τρέσα με διάφανη κόλλα για να μην φαίνεται από τον καθρέφτη. Και συνεχίζω με τη σκόνη πέτρας από τα Lion Supply. Παίρνω από το κίτρινο χρώμα πάνας και το μαύρο ακριλικό, ώστε να βγάλω μία απόχρωση ανοιχτό λαδί. Προσθέτω και νερό φυσικά και να μειγνύω πολύ καλά. Ένα σκληρό πινέλο λοιπόν, αφού ανακατέψω πολύ καλά το μείγμα μου, θα έρθω να περάσω την κορνίζα μου με ταμποναριστές κινήσεις και θα το κάνω αυτό κομμάτι. Θα περνάω και θα σκουπίζω με ένα μορομάντιλο, έτσι ώστε να αφαιρώ την πολυπέτρα. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί η σκόνη τραβάει και στεγνώνει γρήγορα, επομένως θα μου είναι λίγο πιο δύσκολο να την αφαιρέσω. Θα συνεχίσω σε όλη την κορνίζα με αυτή τη διαδικασία. Και πριν στεγνώσει η πέτρα που έχω τοποθετήσει ήδη, πασπαλίζω με σκέτη σκόνη. Πασπαλίζω και ταμπονάρω ελαφρά, ώστε να κολλήσει. Αυτό μου δίνει μια πάρα πολύ ωραία διχρωμία με το λαδί, το λευκό της πέτρας δηλαδή. Και αφού ξεσκόνησα πολύ καλά την κορνίζα, θα περάσω διάφανο κερί παλαίωσης από τα Rex Colors σε όλη μου την κορνίζα, προσεκτικά, για να μπω σε όλες τις εσοχές. Και τώρα, επειδή θέλω να περάσω κάτι πιο σκούρο, αναμειγνύω το διάφανο κερί με το καφέ ακριλικό από τα Rex, σε αναλογία 1:1 περίπου, γιατί το θέλω λίγο πιο έντονο, και θα έρθω σε επιλεγμένα σημεία, έτσι ώστε να δώσω σκιές και βάθος στο καθρέπτη μου. Περνάω και όλες τις τρέσες στον καθρέπτη με το ίδιο κερί και αρχίζω να αφαιρώ με ένα μορομάντιλο την περίσκεια του κεριού και μετά με το ίδιο μορομάντιλο θα αρχίσω να τρίβω με πάρα πολύ δύναμη, έτσι ώστε να αφαιρέσω το χρήσωμα και να φανεί το καφέ από κάτω. Αυτό δίνει μια πολύ ωραία μορφή παλαίωσης, δίνει πιο έντονο αποτέλεσμα, που ταιριάζει απόλυτα νομίζω στο συγκεκριμένο στυλ.
Αυτή ήταν η δημιουργία μας. Ελπίζω να σας άρεσε και να δω και από εσάς παρόμοιες δημιουργίες. Σας ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Για οποιαδήποτε απορία μπορείτε να αφήσετε μήνυμα στα σχόλια.